Κοιτάξτε, το θέμα το οποίο έχει να κάνει με τις εντυπώσεις είναι ότι πολύ σωστά είπατε, το να σου κάνει τη μονή της χώρας τζαμί, η μόνη παραχώρηση που έκανε ήταν να παραβρεθεί με ηλεκτρονικό τρόπο και να μην παραβρεθεί ο κύριος Ερντογάν διαζώσεις στη μονή της χώρας. Και όποιος έχει πάει στην Κωνσταντινούπολη και έχει δει, έχει τα υπέροχα ψηφιδωτά, τα οποία δείχνουν έτσι την παλαιολόγια περίοδο όλη αυτή την ακμάζουσα, την αναγεννησιακή τέχνη, η οποία πέρασε φυσικά στους δυτικούς και τους εκπολίτησε επί της ουσίας. Λοιπόν, θα μπορούσε να το κάνει μετά. Αυτό δείχνει τεράστια περιφρόνηση, όχι στο φιλοξενούμενό του, αλλά προς την Ελλάδα. Διότι ο κύριος Μητσοτάκης είναι ένα πρόσωπο, όμως εκπροσωπεί ένα ολόκληρο κράτος και ένα ολόκληρο έθνος επί της ουσίας. Λοιπόν, το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, που εκεί θα πρέπει να επικεντρωθούμε κατά την άποψή μου, το θέσατε και αυτό, το είπατε, αλλά αυτό είναι ενδεικτικό το τι συζητάμε αυτή τη στιγμή με την Τουρκία. Είναι ότι πάει να περάσει ως επίσημη κρατική ιδεολογία στους ανθρώπους του μέσω των σχολείων ότι η Ελλάδα επί της ουσίας έχει καταλάβει νησιά του Αιγαίου, έχει σφετεριστεί ή προσπαθεί να σφετεριστεί την Ανατολική Μεσόγειο και πρέπει αυτά να γυρίσουν στη μητέρα πατρίδα. Προσέξτε, και οι φίλες και οι φίλοι που μας ακούνε θα πρέπει να το αντιληφθούν αυτό. Έτσι το κάνανε οι Γερμανοί τη δεκαετία του 30. Έτσι ακριβώς το κάνανε. Το περνάγανε στα σχολεία, τους δημιουργούν το κλίμα το εσωτερικό για να νομιμοποιήσουν μελλοντική στρατιωτική τους ενέργεια και ύστερα το κάνανε. Το κάνανε οι Τούρκοι τη δεκαετία του 50 με την Κύπρο. Και προσέξτε, η γαλάζια πατρίδα είναι αντιγραφή, μόταμο, να το πω έτσι, λέξη κατά λέξη, της γαλάζιας πατρίδας, την οποία τη χρησιμοποιούν οι Κινέζοι στη Νότια Συνική Θάλασσα. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα κάνουν. Ό,τι κάνουν οι Κινέζοι στη Νότια Συνική Θάλασσα, τι κάνουν οι Τούρκοι. Και προσέξτε, πλέον δεν έχουμε μόνο τη γαλάζια πατρίδα της θάλασσας. Υπάρχει και αυτό το οποίο αναφέρονται στην πατρίδα των εθέρων. Εδώ λοιπόν έχουμε μια κατάφορη παραβίαση της διακήρυξης των Αθηνών, το οποίο πολύ σωστά είπατε, δεν είναι νομικό κείμενο, είναι πολιτικό κείμενο. Αλλά ξέρετε, ένα νομικός μη δεσμευτικό κείμενο είναι εξόχως πολιτικό. Δηλαδή, αυτό που περιμένουν οι Τούρκοι είναι εμείς επί της ουσίας να παγώσουμε κάθε κίνηση που κάνουμε, έτσι, στις θαλάσσιες περιοχές μας. Το είδαμε με τα θαλάσσια πάρκα που επικαλέστηκαν. Προσέξτε, επικαλέστηκαν τη συνθήκη, τη διακήρυξη των Αθηνών, έτσι, ενώ αυτή τη στιγμή με αυτό που κάνουν, επαναλαμβάνω, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν το έχουμε αντιληφθεί ο κόσμος το πόσο σημαντικό είναι ότι περνάνε αυτές τις διεκδικήσεις στην νεολαία τους και στα παιδιά τους, γιατί όπως έχουμε πει, επίσης, επιτρέψτε μου αυτό να το πούμε, γιατί το επιχείρημα ότι με τον Ερντογάν δεν έχουμε στρατιωτική κρίση τύπου ημίων δεν στέκει, υπό την έννοια ότι ο Ερντογάν έχει πλέον σηκώσει τον πύχη των διεκδικήσεων της Τουρκίας πολύ παραπάνω από ό,τι όταν το ανέλαβε και έχει στρώσει το έδαφος για τη μελλοντική κρίση, η οποία καταλαβαίνετε ότι εάν συνεχίσουμε έτσι όπως πάμε με την κατευναστική πολιτική τη δικιά μας και την επιθετική των Τούρκων, δεν πρόκειται να την αποφύγουμε. Κοιτάξτε, οι υποκανονικές συνθήκες θα πρώτον και πρέπει να υπάρχει συνυποσχετικό. Το συνυποσχετικό για να γίνει είτε να πάμε στη Χάγη, είτε προσέξτε να πάμε στο Αμβούργο, που αν θέλετε την άποψή μου, το Αμβούργο είναι το πλέον θετικό για την ελληνική πλευρά, γιατί το Αμβούργο, το δικαστήριο του Αμβούργου είναι για τις θαλάσσιες δικαιοδοσίες και μόνο. Έχει δημιουργηθεί με βάση λόγω του Γιούγκλος, έτσι. Άρα λοιπόν δεν πρόκειται να επιλύσει το Αμβούργο ή να δεχτεί ζητήματα εθνικής κυριαρχίας ή οτιδήποτε. Η Χάγη δέχεται και ζητήματα εθνικής κυριαρχίας. Το Αμβούργο είναι καθαρά για τις θαλάσσιες ζώνες. Άρα λοιπόν, εάν δεχτούμε ότι η ελληνική πλευρά θα πει ότι εν πάση περιπτώσει θα πάει στο Αμβούργο με την τουρκική, θα πρέπει να κάνουμε ένα συνυποσχετικό. Θα καταλήξουμε στο εξής πολύ απλό και θα πρέπει να το καταλάβουμε όλοι. Όταν θα πάει οποιοδήποτε δικαιοδοτικό έργανο διεθνές να πει πιανού τις θαλάσσιες ζώνες να τις καθορίσει, να πει Ελλάδα ή Τουρκία, θα πει το νησί αυτό ανήκει στην Ελλάδα, μάλιστα. Άρα λοιπόν πρέπει να έχει αυτό και αυτό και αυτό. Να έχει 6 μίλια, να έχει 8 μίλια, να έχει 10 μίλια, να έχει 12. Όταν όμως η Τουρκία σου λέει ότι το νησί αυτό δεν είναι καν ελληνικό,
Πώς ακριβώς θα πάμε και θα οριοθετήσουμε ζώνες? Δεν ξέρω αν καταλαβαίνουν οι φίλες και φίλοι. Είναι παράλογο. Αυτό το οποίο συζητάμε αυτή τη στιγμή για συνυποσχετικά είναι η μόνη περίπτωση να πάμε με βάση τις τουρκικές διεκδικήσεις, οι οποίες έχουν μπει πλέον στα σχολικά βιβλία, άρα έχει γίνει κρατική ιδεολογία και δεν είναι ιδεολογία ενός ηγέτη ο οποίος έφυγε, άρα θα αλλάξει τη στρατηγική. Είναι ένα συνυποσχετικό το οποίο θα θέτει επί της ουσίας υποαίρεση ελληνικό εθνικό έδαφος. Δεν υπάρχει άλλη περίπτωση. Αν εννοούμε ότι πρόκειται να πάμε, αν εννοούν μάλλον οι Έλληνες πολιτικοί μας, ότι θα πάνε στο Αμβούργο ή θα πάνε στη Χάγη μόνο για τις θαλάσσιες ζώνες, κοιτάξτε να δείτε, μπορεί να αντιλαμβάνονται ότι δεν πρόκειται να πάμε ποτέ, οπότε το λένε γιατί είναι πολιτικός ορθόν και τελειώνει εκεί η υπόθεση. Αν όντως το εννοούν όμως, με τις τουρκικές θέσεις ως έχουν, το συνυποσχετικό επί της ουσίας θα αποφασίζει και ποιανό είναι το έδαφος πριν πας στη ζώνη. Αν εμείς συνεχίσουμε έτσι, δηλαδή αν εμείς εις τα Αθήνας πετάμε χαρταετό, να σας το πω πολύ λαϊκά, έτσι, που δεν είναι πολύ σοβαρά τα θέματα για να τα λέμε έτσι να κάνουμε πλάκα, αλλά εν πάση περιπτώσει, εάν εμείς δεν αντιλαμβανόμαστε ότι επίκειται ανατροπή δυνάμεων στο ναυτικό το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, αν δεν δράσουμε χθες, εάν δεν το αντιληφθούμε αυτό και αν δεν καταλάβουμε ότι η Τουρκία αυτή τη στιγμή επί της ουσίας αυτό το οποίο κάνει ακριβώς το ίδιο με το οποίο κάνει, σας το λέω τέταρτη φορά και ελπίζω να μην γίνομαι κουραστικός, η Κίνα, αλλά εμείς δεν είμαστε Φιλιππίνες μπροστά στην Κίνα. Δηλαδή δεν είναι διαφορά Φιλιππίνες με Κίνα ή ξέρω εγώ Ταϊβάν με Κίνα, η Ελλάδα με την Τουρκία. Αλλά άμα φέρετε η Τουρκία σαν Κίνα και εσύ φέρεσαι σαν να είσαι το Λιχτενστάιν, συγγνώμη για το. Δεν έχω τίποτα βέβαια με τη χώρα αυτή, αλλά εννοώ για να καταλάβουμε το μέγεθος, διαφορά μεγέθους και λειτουργούμε έτσι. Είναι πολύ απλό ότι ο Τούρκος θα προσπαθήσει αρχικώς με τη σαλαμοποίηση να σε κάνει κράτος δορυφόρο. Σου χτίζει βάσεις γύρω-γύρω, δηλαδή σου χτίζει βάσεις στη Λιβύη, σου χτίζει βάσεις στην Αλβανία, οι οποίες όλες αυτές έχουν αεροναυτικό χαρακτήρα. Δηλαδή μπορεί να στείλει το Ανατολού αυτό το υβριδικό αεροπλάνο ελικοπτεροφόρο από τα δυτικά, δηλαδή μπορεί να σου δημιουργήσει πλέον απειλές από κάθε κατεύθυνση. Λοιπόν, είναι ξεκάθαρο ότι όταν θα βρει την ευκαιρία θα προσπαθήσει να επιβάλλει την άποψή του και θα μου πει κάποιος είναι δυνατόν, και εγώ θα του πω, αν πριν 2 χρόνια σκεφτόταν ότι είναι δυνατόν η Ρωσία να εισβάλλει στην Ουκρανία και μας κοίταζαν εμείς που το λέγαμε ότι θα γινότανε σαν να ήμασταν εξωγήινοι, δεν συνέβη. Ότι εξαφανίστηκε τον Ναγκόρνο Καραμπάχ και οι Αρμένοι πριν μερικούς μήνες έχουν 120.000 πρόσφυγες και δεν άνοιξε μύτη στη διεθνή κοινότητα. 120.000 πρόσφυγες φύγαν. Λοιπόν, θα έλεγε το ότι εξαφανίζεται η λωρίδα της Γάζας διότι θα εξαφανιστεί, όπως καταλαβαίνετε. Ότι στην ανθρώπινη ιστορία και στις διεθνείς σχέσεις υπάρχει μια εποχή όπου αλλάζουν τα σύνορα και διαμορφώνονται νέες ισορροπίες για τα επόμενα 70-100 χρόνια. Είμαστε ακριβώς αυτά τα χρόνια.